Και πώς σε λένε μωρέ παιδί μου, του είπαμε, με λένε Σταμάτιο, μου λέει, Σταμάτιος. Σταμάτιέ μου, του λέω, μανάρι μου, δεν έχεις ακούσει να έρθεις στο Άγιον Όρος και να είσαι κάπως φτιαγμένος, κάπως ντυμένος, κάποιος. Λέει, δεν ήξερα, λέει, εγώ πήρα το αεροπλάνο, πήρα ταξί. Και λέγαμε εμείς λεφτά που θα έχει αυτός για να έρθει με το αεροπλάνο στο Άγιον Όρος. Το είδαμε, ήταν και κόντες, όμορφος, κόντες, σου του πήρε στο κεφάλι. Ήταν Ελληνογερμανός, Ελληνίδα μητέρα, Έλλην πατέρας και Γερμανίδα μητέρα είχε. Και καταλαβαίνετε αυτή πώς βγαίνει αυτό το πράγμα κτλ. Αρενοπός, ωραίος, πολύ ωραίος. Λοιπόν, του λέω, κοίταξε, μου λέει, αφού κάθεσαι μαζί μας, λέει, ξέρετε, μπορείτε να με πάρετε μαζί σας, να μου δείξετε λίγο το Άγιον Όρος, γιατί εγώ δεν ξέρω. Ας σε πάρουμε, του λέμε. Σας παρακαλώ, λέει, θέλω να πάω στον Αγίο Παραπαΐσιο. Πού, λέω τώρα εγώ. Εγώ πήγα προηγουμένως και κάθισα 6 ώρες. Πάλι θα ξαναλεβώ πάλι τα γκρεμά, να πάω στον Αγίο Παΐσιο, να χτυπάω τα κουδουράκια, να βγαίνει έξω, να μου λέει, μα κοντρά είναι προηγουμένως. Τι θέλεις τώρα πάλι εδώ, και τα λοιπά. Αυτά. Πάλι εγώ θέλω να πάρω το λεωφορείο, να περάσω, να κατεβώ, να δείξουμε το σταυρό στη θάλασσα, να φύγουμε, να πάμε στις Καριές, να κατεβούμε στη δοχιαρή μας. Περίμενε εγώ με στη δοχιαρή μας βρίζει, μας κάνει, αυτός δεν είναι εύκολος άνθρωπος. Πω, λέω, τι πάθαμε τώρα, με πήραν τα μυαλά μου νεύρα, τι ήθελες να το ανοίξεις, να ανοίξεις και τα λοιπά. Τώρα θα ξανά πας στο Γεροπαΐσιο, παμ, νευρίασα και τα λοιπά. Αλλά έχεις δικαίωμα να τα υποστείς όλα αυτά. Στο τέλος πρέπει να πεις ναι, θα πάμε. Και του λέμε, γιατί είμαι ο Χριστός. Και λέω, αδερφέ μου, θα χαλάσουμε το δίκτυο, θα πάμε. Άντε βουρ ξανά. Εμείς με τις βαλίτσες στην πλάτη, αυτός χωρίς τίποτα, τα σκαρπίνια, δεν είχαμε να αλλάξουμε τα σκαρπίνια. Του φτιάξαμε και μια μπαστούνα να ανεβαίνουμε στα γλιτσερά, αυτά τα παγωμένα, τα μονοπάτια, να ανεβούμε. Τώρα είναι ανηφόρα. Πριν ήταν κατηφόρα, αλλά μετά γίνεται ανηφόρα. Λοιπόν, να ανεβούμε, να φτάσουμε στο Γεροπαΐσιο και χτυπάμε το καμπανάκι. Και βγαίνει ο Γεροπαΐσιος πάλι. Και λέει ο Γεροπαΐσιος στο αμίμητο. Επειδή σήμερα είχε βρέξει από χθες και μπήκε νερό μες στη στέρνα, ήρθατε να ξαναρουφήξετε το νερό να το βγάλετε έξω για να την καθαρίσετε τη στέρνα. Καλώς τα παλικάρια. Και μας άνοιξε. Μας έβαλε πάλι μέσα, ξανά την ίδια δουλειά, ρούφα το νερό, να βγει ό,τι είχε περισσέψει μέσα. Και παίρνει τον άνθρωπο κατηδίαν και μιλήσανε. Εσώφη. Θα σας πω μετά γιατί. Μιλήσανε ιδιαίτερως. Πήγαν οι πέρα και μιλήσανε. Όχι, εκεί πιο δίπλα, μιλήσανε. Όχι, ο άνθρωπος ήταν Έλληνο-Γερμανός αυτός και ήξερε ελληνικά. Μιλήσανε. Όση ώρα μιλάγανε, το παιδί αυτό άρχισε να λάμπει. Όσο έβγαινε η σκοτεινιά του προσώπου του και έλαμπε. Και λέει ο Γεροπαΐσιος, έλα εδώ εσύ, μου λέει εμένα, έλα εδώ Βαγγελάκο, πάω εκεί, μου λέει να σου πω, μου λέει, άκου τώρα, αναλαμβάνεις σε όλη σου τη ζωή, εσύ θα προσεύχεσαι για έναν άρρωστο ονόματι Μιχάλη πεθαμένο. Και παπάς να γίνεις και ό,τι να γίνεις, θα προσεύχεσαι για αυτόν σε όλη τη ζωή. Και του λέει του κοσμικού αυτού του Σταμάτη, εσύ δεν έχεις δικαίωμα να ξαναπροσευχηθείς για αυτόν τον άνθρωπο. Την αναλαμβάνει την υποχρέωση της προσευχής σου ο Ευάγγελος. Αυτός όταν ήμασταν στην Ιβύρον, τον είχα ρωτήσει, εσύ γιατί ήρθες στο Άγιον Όρος? Και τι μου είπε? Ένας φίλος μου πέθανε και ήρθα στο Άγιον Όρος να προσευχηθώ για την ψυχή του. Προσέξτε. Εγώ όμως είμαι γιατρός και είμαι έξυπνος, δεν είμαι χαζός. Εάν με ρώταγε σε μένα, γιατί ήρθα στο Άγιον Όρος, θα έλεγα, ένας φίλος μου πέθανε από λευκαιμία και ήρθα να προσευχηθώ στο Άγιον Όρος. Ένας φίλος μου πέθανε από καρκίνο, ένας φίλος μου πέθανε από έμφραγμα, αυτός δεν είπε από τι αρρώστια πέθανε ο φίλος του. Και επειδή είμαι γιατρός, δεν από έτσι πέθανε αυτός. Το κατάλαβα εγώ αμέσως. Αλλά επειδή ξέρετε την εποχή εκείνη το έτσι, αμέσως συνδυαζόταν με αυτήν τη ζωή της ομοφιλοφιλίας. Και γι' αυτό δεν είπα τίποτα, ούτε είπαμε τίποτα, για να μην τον στεναχωρήσουμε τον άνθρωπο και να μην τον επικράνουμε. Καταλάβατε? Όπως φεύγουμε, ο Γεροπαΐσιος τον πήρε αγκαλιά. Τον είχε έτσι, αγκαλιά. Και όπως βγήκαμε στην πόρτα, του δίνει ένα σκαμπιλάκι και του λέει, Σταμάτιε μου, να μην φοβάσαι για τίποτα, γιατί αφού κορόιδεψες εμένα και δεν κατάλαβα τίποτα για σένα, φαντάσου πώς θα κοροϊδέψεις τα τελώνια, του είπε. Ναι, καταλάβατε τι του είπε? Δηλαδή, ότι εγώ που θα καταλάβαινα το πάθος που έχεις, αυτό ο Θεός μου το απέκρυψε
μέχρι να το πει. Εγώ δεν τα καταλάβαινα τώρα τα βλέπω, αυτά τα βλέπω μετά. Εγώ τα εξηγώ μετά. Εγώ το εκείνη την ώρα απλώς τα έβλεπα. Και του είπε, παιδί μου, να μην φοβάσαι για τίποτα. Του έδωσε ένα σκαμπίλι έτσι και του λέει, εγώ θα σε μνημονεύω πάντα, αλλά τι του είχε πει. Ακούστε τώρα το Σταμάτη, τι ήταν το Σταμάτης και γιατί πήγε στο Άγιον Όρος. Ο Σταμάτης για μένα είναι ένας Άγιος. Εγώ τον μνημονεύω ως Σταματίου μοναχού. Ο Σταμάτιος γεννήθηκε στην Γερμανία από έναν πατέρα, ο οποίος ήταν Έλλην, αλλά ήταν λίγο βάναυσος ο πατέρας. Η μητέρα που τον μεγάλωσε ήταν Γερμανής και είχε αυτό το Ινστρουκτόρικο. Τέλος το παιδί έγινε πάρα πολύ όμορφο, το έστειλαν σε ένα γυμναστήριο και εκεί στο γυμναστήριο που εγυμνάζεται, το πλησίασε κάποιος, τέλος πάντων άρχισε να διαφαίνεται αυτή ή προς το ίδιο φύλο έτσι αγάπη και τρυφερόντα κτλ. Τέλος πάντων. Το παιδί ήρθε στα Αθήνας και ήταν καθηγητής ενός περίφημου που είναι το Γκέτε, το ξέρετε τον Γκέτε των Αθηνών. Έχετε και εδώ. Αυτός αμείβεται πάρα πολύ καλά, είχε πάρα πολλά χρήματα. Εκεί εγνώρισε έναν τραπεζιτικό υπάλληλο με τον οποίο σχετίστηκε. Αυτός ήταν ο περίφημος Μιχάλης, που ο γέροντας δεν θα τον ξαναμνημονεύσει ποτέ, θα τον μνημονεύει ο Ευάγγελος, εσύ δεν τον ξαναμνημονεύσει ποτέ. Αυτός ο καημένος είχε αρρωστήσει από AIDS. Ο Σταμάτης είχε τέτοια τρέλα και έρωτα με αυτόν, ώστε του είπε, θα κολλήσω κι εγώ AIDS για να είμαστε και δύο άρρωστοι μαζί. Άρα, προσέξτε, αυτά είναι πνευματικές ασθένειες. Προσέξτε. Όμως τη δείχνουν την ένταση του πάθους, για την οποία πρέπει να είστε πάλι πάρα πολύ προσεκτικοί, να προσέχουμε πάρα πολύ πώς μιλάμε. Εγώ θέλω να σας πω πού βρέθηκε ο Γεροπαΐσιος, για να σας δείξω και πώς το αντιμετώπισε. Λοιπόν, ο Σταμάτης, ο κύριος αυτός αρρώστησε από λευκαιμία. Τότε δεν υπήρχαν φάρμακα καλά, τώρα σχεδόν αυτοί όλοι είναι καλά στην υγεία τους. Τους δίνει και ένα επίδομα το ελληνικό κράτος 800 ευρώ το μήνα και παίρνουν και τα φάρμακα τα οποία κάνουν 2.000 τα φάρμακα, παίρνουν και το επίδομα οι άνθρωποι. Και έρχεται μια γυναίκα που έχει καρκινομαστό και της δίνει 300 για τον καρκινομαστού. Και στον άλλο που δεν έχει τίποτα του δίνει 800 ευρώ γιατί είναι αυτός ο σύλλογος και το σύστημα και τα κουτσιά. Αυτά. Όπως σας τα λέω, είναι ακριβώς όπως σας τα λέω. Έχουμε φύγει από το ένα άκρο και πήγαμε στο άλλο. Λοιπόν, ο άρρωστος αρρώστησε και τον βάλανε στο νοσοκομείο. Οι γονείς του αρρώστου δεν δεχόντουσαν να μπαίνει ο Σταμάτης μέσα στο δωμάτιο. Αυτός εξερεστάλιαζε ο μαύρος κάτω από τα νοσοκομεία, από το Αγίου Σάββατο το νοσοκομείο που κάτω καθότανε και μάθαινε ότι είχε 50 κιλά φτάσει ο άλλος. Έκανε δίαιτα και έφτανε και αυτό στα 50. Του λέγανε αδυνάτησε και έφτασε 46. Έκανε δίαιτα, έφτασε στα 46. Του λένε αδυνάτησε, έφτασε 43. Έκανε δίαιτα, δεν λέτε που φτάσει στα 43. Και του λένε πέθανε και πέθανε ο άνθρωπος. Και όταν πέθανε το παιδί είπε, μα τι να κάνω για αυτόν που αγαπώ, Θεέ μου, τι να κάνω. Και του είπανε πήγαινε στο Άγιον Όρος να βάλει στους πατέρες να προσεύχονται υπεραναπαύσεως της ψυχής του. Τον έφερε το πάθος εις το Άγιον Όρος. Γι' αυτό δεν πρέπει να δείτε τίποτα. Και επειδή ο καημένος δεν ήξερε τι είναι το Άγιον Όρος, νόμιζε το Άγιον Όρος ότι είναι η πλατεία Κολονακίου στην οποία μαζευόντουσαν. Ήρθε λοιπόν στην Ιβύρον ως κολονάκι του Αγίου Όρους, που θεωρείται ότι η Παναγία εκεί, η κολονακιώτισσα, αυτή η Παναγία η πρώτη, η βασιλική εικόνα του Αγίου Όρους. Ήρθε λοιπόν και μετά έτσι γνωριστήκαμε και μας παρακάλεσε να τον πάμε στο Γέροντα Παΐσιο. Και πήγε στο Γέροντα Παΐσιο. Ο Γέροντα Παΐσιος του είπε, άκου να σου πω, λέει, Σταματάκι μου, μπορείς να νηστεύεις Τετάρτη και Παρασκευή? Λέει, μπορώ. Βγάζεις βρε τόσα λεφτά από το γερμανικό κολέγιο, θα κρατάς το 1/10 για σένα και τα 9/10 θα μοιράζεις στους φτωχούς. Μπορείς? Μπορώ, λέει. Μπορείς να λες τους χαιρετισμούς της Παναγίας κάθε μέρα? Μπορώ, έλεγε ο Σταμάτης. Δεν μου λέει, Σταματάκι μου, του λέει, μπορείς να πηγαίνεις στο νοσοκομείο μία φορά τη βδομάδα και να περιποιείς έναν άρρωστο που δεν έχει κανένα? Μπορώ, έλεγε ο Σταμάτης. Αυτή είναι η Άγιοι του Θεού. Προσέξτε. Δεν μου λες, του λέει, μπορείς να πας να βρεις πνευματικό και να εξομολογηθείς? Μπορώ, του λέει. Μπορείς τον κανόνα που θα σου βάλει πνευματικός να το κάνεις? Μπορώ, του λέει. Μπορείς, του λέει, να πηγαίνεις κάθε Κυριακή στη λειτουργία? Μπορώ, του λέει. Και τι του λέει ο Γεροπαΐσιος? Πήγαινε, του λέει, κάνε ό,τι μπορείς και θα κάνει ο Θεός εσένα ό,τι δεν μπορείς. Το καταλάβατε τι του είπε? Πήγαινε εσύ και κάνε ό,τι μπορείς και άσε το Θεό να σου παλέψει το πάθος. Να κάνει ο Θεός
για σένα αυτό που δεν μπορείς να κάνεις εσύ, που σε σέρνει το πάθος. Και του είπε όμως, δεν θα ξαναθυμηθείς ποτέ αυτόν τον άνθρωπο και δεν θα μνημονεύσεις ούτε το όνομά του, ούτε στους πεθαμένους. Αυτό θα το αναλάβει αυτός εκεί. Φέρ' τον εδώ, αυτόν εδώ, λέει. Και μου είπε, στη ζωή σου πάντα, και ο πρώτος που μνημονεύω μετά από τον πνευματικό μου, στους εκοιμημένους, και μετά από γέροντες πνευματικούς και τον πατέρα Τιμόθεο, ο πρώτος που μνημονεύω είναι αυτός ο δούλος του Θεού Μιχαήλ. Το μνημονεύω αυτόν, στη σειρά. Γιατί είναι παραγγελία του γέροντος Παϊσίου, γιατί το πήρε το Σταμάτη. Γυρίζει ο Σταμάτης. Έχετε δει τι σημαίνει άγγελος του Θεού? Άγγελος του Θεού. Τον εσκέπασε η χάρις του Αγίου Πνεύματος και έζησε των υπόλοιπων χρόνων της ζωής του σε φοβερή πνευματική κατάσταση. Νηστεία, αγρυπνίες, προσευχές, μετάνοιες, εξομολόγηση. Αφιέρωσε τον εαυτό του. Όποιος είχε AIDS και δεν είχε εξομολογηθεί, έπαιρνε τον πνευματικό και τον πήγαινε εκεί να τον εξομολογήσει. Αφιέρωσε τον εαυτό του να παίρνει τους ιερείς, γιατί οι ιερείς δεν πηγαίνανε τότε, οι ιερείς στο νοσοκομείο δεν τους κοινωνάγανε τους AIDS. Είχαν και αυτή την τρέλα. Και έπαιρνε ιερέα, ο οποίος ήξερε ότι θα κοινωνούσε άνθρωπο που είχε AIDS, τον έπαιρνε με το αυτοκίνητό του και τον πήγαινε τη νύχτα, ό,τι ώρα ήταν, να κοινωνήσει τον.